Αρκαδία 938. Καταρχάς, όπως και προχθές είπα στο Δημοτικό Συμβούλιο και θέλω να το πω και σήμερα από το βήμα αυτό που μου δίνετε, ότι θέλω να εκφράσω τα συγχαρητήριά μου σε δύο παιδιά από την Τρίπολη, οι οποίοι μας έκαναν περήφανος τις προηγούμενες μέρες. Τον Παναγιώτη τον Κοκάλα, ο πήρε χρυσό μετάλλιο στο Πανελλήνιο Χρυσό Μετάλλιο στο ΤΑΕΚ Βοντό, και στο Γιάννη τον Καστρίτη, τον γνωστό προπονητή παλιά του Αρκαδικού, που αναβαθμίστηκε και έγινε προπονητής θετικής ομάδας νέων στο μπάσκετ. Συγχαρητήρια, τους εύχομαι να είναι πάντα γεροί και δυνατοί και να προσφέρουν τέτοιες επιτυχίες στην πόλη μας και στο Δήμο μας, γιατί πραγματικά μας κάνουν περήφανος. Τώρα, για τα θέματα του Δημοτικού Συμβουλίου, όπως είπατε, πραγματικά ήταν πολλά τα θέματα, αλλά ουσιαστικά το κυρίαρχο θέμα του προχθεσινού Συμβουλίου ήταν οι αλλαγές που προτείνει η Δημοτική Αρχή να γίνουν στην πλατεία Πετρινού. Εμείς για αυτό το θέμα είπαμε ότι καταρχάς 3,5 χρόνια στη διοίκηση ο κύριος Παυλής και ακόμη δεν έχει κατορθώσει να κάνει κανονιστική για τη λειτουργία της πλατείας Πετρινού και της πλατείας Πετρινού. Με αποτέλεσμα να υπάρχει μια άναρχη λειτουργία της πλατείας και για τον κόσμο, αλλά και για τα καταστήματα, και τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, αλλά και τα εμπορικά καταστήματα, να στερούνται νομιμότητα στα καταστήματα, να τους έχουν επιβληθεί πολύ σημαντικά πρόστιμα και γενικώς να υπάρχει, όπως είπα, μια άναρχη λειτουργία. Και έρχεται λοιπόν μετά από 3,5 χρόνια διοίκησης ο κύριος Παυλής με κάποιες αλλαγές που προτείνει να νομιμοποιήσει, υποτίθεται, την πλατεία Πετρινού. Η ουσία του θέματος για μένα είναι εντελώς τυπική. Δεν υπάρχει δηλαδή πραγματικά θέμα στην πλατεία Πετρινού. Και γιατί το λέω αυτό? Οι αλλαγές που προτείνει ο κύριος Παυλής, που έχουν να κάνουν με μετακινήσεις των δέντρων, με μετακινήσεις κάποιων φωτιστικών και του περιπτέρου, γίνονται για ένα και μόνο σκοπό, όπως λέει ο Δήμαρχος. Για να μείνει στους παλιούς πεζόδρομους που όλοι οι συμπολίτες μας που μας ακούν θυμούνται, που ήταν η οδός Μαλλιαροπούλου από μια πλευρά και η οδός Ισάκ Σολομού, οι παλιοί δρόμοι, οι οποίοι τώρα πλέον είναι πεζόδρομοι, και θεωρεί ο κύριος Παυλής, μια απάντηση πήρε από το Υπουργείο, ότι πρέπει στον πεζόδρομο πάνω αυτό να υπάρχει ένα διάστημα 3,5 μέτρων ελεύθερο για τη διέλευση των οχημάτων έκτακτης ανάγκης, πυροσβεστικής, ασθενοφόρα κλπ. Αυτό είναι ο τύπος. Και πιθανόν να είναι έτσι το ερώτημα και αυτή να είναι η απάντηση του Υπουργείου. Όμως όλοι γνωρίζουμε που ζούμε σε αυτή την πόλη ότι στην πραγματικότητα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, όπως είναι η πλατεία, πρόβλημα πρόσβασης των οχημάτων πυροσβεστικής κλπ. Σε οποιοδήποτε σημείο της πλατείας. Γιατί αν, παραδείγματος χάρη, γίνει μια ατυχία και υπάρξει μια πυρκαγιά, η πυροσβεστική δεν σημαίνει υποχρεωτικά πρέπει να παρέσει και να πατήσει πάνω εκεί που ήταν ο παλιός δρόμος και απαγορεύεται να πατήσει πάνω στην πλατεία. Που όλοι ξέρουμε ότι είναι ένα ενιαίο. Αυτή τη στιγμή δηλαδή υπάρχει μια ενιαία. Οι πεζόδρομοι ουσιαστικά είναι ενιαίοι με την πλατεία. Άρα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πρόβλημα πρόσβασης αυτών των οχημάτων και μάλιστα δεν υπάρχει και τέτοιο αίτημα από την πυροσβεστική. Εδώ να υπενθυμίσω στους συμπολίτες μας ότι παλαιότερα, όταν ήταν ο πεζόδρομος η οδός Δελγιάννη, μόνο θυμόμαστε όλοι, η πυροσβεστική, όταν ήταν τα τραπεζοκαθίσματα που έκλειναν το δρόμο όλων, έστελνε συνέχεια χαρτιά στο Δήμο και ζητούσε να κάνει. Να πάρει μέτρα ο Δήμος και να υπάρχουν από 3,5 μέτρα ελεύθερα. Εκεί υπήρχε πρόβλημα γιατί πραγματικά ήταν τα τραπεζοκαθίσματα και δεν μπορούσε να περάσει. Μέχρι σήμερα η πυροσβεστική δεν έχει στείλει κάποιο τέτοιο αίτημα στο Δήμο. Άρα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή άμεση ανάγκη στην πραγματικότητα και επί της ουσίας μιλώ και όχι για τους τύπους να γίνουν κάποιες αλλαγές. Εν πάση περιπτώσει, επειδή ο κύριος Δήμαρχος επιμένει ότι αυτή είναι η απέτηση του Υπουργείου, εμείς σαν παράταξη κάναμε μια άλλη πρόταση από αυτή που προτείνει ο κύριος Δήμαρχος. Επαναλαμβάνω, η θέση μας είναι ότι πρέπει να μείνουν τα πράγματα όσα έχουν όσον αφορά. Όχι, δεν μιλώ για τα τραπεζοκαθίσματα, μην γίνει καμία παρεξήγηση να μην ως έχουν. Να μην γίνουν αλλαγές που έχουν να κάνουν με την πρόσβαση των οχημάτων. Η δική μας θέση λοιπόν είναι, γιατί εμείς θέλουμε να τονίσουμε εδώ πέρα ως παράταξη, δεν μένουμε ποτέ στη στήρα αντιπολίτευση. Σε πολλά θέματα, δεν χρειάζεται να τα αναφέρω τώρα, καταθέτουμε δικές μας προτάσεις. Τώρα, αν τις αξιοποιεί ή δεν τις αξιοποιεί η Δημοτική Αρχή, αυτό είναι θέμα της Δημοτικής Αρχής. Εμείς λοιπόν για το θέμα αυτό κλείνουμε. Λέμε ότι αν δεν μείνουν τα πράγματα όσο έχουν, το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε δεν είναι να μετακινήσουμε τα δέντρα, όπως λέει ο κύριος Δήμαρχος, προς την οικοδομική γραμμή, αλλά μπορούμε να μετακινήσουμε τα δέντρα, αφού θα γίνει που θα γίνει το έργο, στα 8-9 μέτρα από την οικοδομική γραμμή, δηλαδή στην άκρη της παλιάς πλατείας, για να καταλάβουν οι συμπολίτες μας, έτσι ώστε έχουμε, με τον τρόπο αυτό έχουμε τα εξής πλεονεκτήματα. Αφενός μένει πεζόδρομοι, μένουν τελείως ελεύθεροι, και ο ένας και ο άλλος πεζόδρομος, με αποτέλεσμα να είναι εύκολη η πρόσβαση και των οχημάτων αλλά και να καθορισθούν και τα τραπεζοκαθίσματα όπως θέλει η Δημοτική Αρχή με την κανονιστική αρχή που θα φέρει. Από την άλλη μεριά και το κυριότερο είναι ότι τα δέντρα θα μπουν σε σημείο τέτοιο που δεν θα καλύπτονται από τις τέντες των καταστημάτων. Γιατί αυτή τη στιγμή όλοι βλέπουμε ότι στην πλατεία Πετρινού υπάρχουν δέντρα, αλλά δεν τα βλέπει κανένας. Είναι κλεισμένα μέσα στις τέντες των καταστημάτων, έχουν μαραζώσει τα δέντρα γιατί ούτε φως έχουν, ούτε νερό, ούτε τίποτα κανονικά, και είναι κάτι κατσιασμένα που λέμε και στο χωριό μου, τα δέντρα. Αν τα δέντρα τα πάμε εκεί που προτείνουμε εμείς και θα μπορέσουν να αναπτυχθούν,
και θα μπορέσουν πιθανόν κάποιο αύριο να θέλει να βάλει κάποιο παγκάκι από κάτω. Μπορεί να πάει να καθίσει κάποιο πολίτη που δεν θέλει να πάει σε καφετέρια. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι πολίτε που γίνανε στην πλατεία Πετρινού θέλουν να πάνε να καθίσουν σε μια καφετέρια να πιουν καφέ. Μπορεί να πάει να κάνει τη βόλτα τώρα και να καθίσει ο ηλικιωμένο, η μητέρα με το παιδί κάτω από το δέντρο, να έχει τη σκιά του κλπ. Αυτή ήταν η δική μα πρόταση. Δυστυχώ η Δημοτική Αρχή δεν τη δέχτηκε, προχωράει στη δική τη πρόταση. Εγώ νομίζω ότι με αυτό που κάνει αφενός με θα δημιουργήσει μια αναστάτωση ξανακαλώντας την πλατεία και φτιάχνοντας ένα καινούργιο έργο. Αφετέρου, αυτό είναι και το μόνο σίγουρο, ότι και το λέω για τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος, αυτά που έχουν αυτή τη στιγμή δεν έχουν καμία σχέση με αυτά που θα πάρουν αυτό με την πρόταση που κάνει ο κύριος Δήμαρχος. Δηλαδή ο χώρος που καταλαμβάνω θα μειωθεί στο μισό και παραπάνω από ό,τι είναι τώρα. Τώρα, εμείς βάλαμε κάποια άλλα θέματα, αυτό ήταν το κυρίαρχο θέμα του Δημοτικού Συμβουλίου, εμείς βάλαμε κάποια άλλα θέματα. Έγινε μια συζήτηση το θέμα του κύριου Σμηνιώτη γιατί δεν έχουν μπει ακόμα ορκωτοί λογιστές για την ΚΕΔΗ. Και ο κύριος Δήμαρχος πρώτη φορά, ενώ έχουμε συζητήσει το θέμα από πέρυσι τον Ιούνιο, είπε ότι εμείς είμαστε εντάξει, λέει, η οικονομική υπηρεσία του Δήμου, δηλαδή οι αρμόδιοι υπάλληλοι, δεν έχουν ορίσει και η ευθύνη είναι αυτό. Λοιπόν, αυτό αγαπητοί συμπολίτες μας, είναι ένα μεγάλο ψέμα. Ένα μάλλον από τα μεγάλα ψέματα, για να σας πω και ποια άλλα είπε χθες ο κύριος Δήμαρχος. Εγώ λοιπόν επικοινώνησα με την οικονομική υπηρεσία και με τη διευθύντρια, την κυρία Αλεξοπούλου, η οποία εξεπλάγινε όταν της είπε αυτό το πράγμα που είπε ο κύριος Δήμαρχος και μου είπε το εξής. Έχετε πάρει μία απόφαση στο Δημοτικό Συμβούλιο, και αυτό είναι η αλήθεια, πέρυσι τον Ιούνιο, τον Ιούνιο του 2017, που ζητούσαμε από την ΚΕΔΗ, την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, να ορίσει ορκωτούς λογιστές. Η οικονομική υπηρεσία στις 27 έκτου, αυτό είναι το έγγραφο που μου έστειλε η κυρία Αλεξοπούλου, στις 27 έκτου, 2-3 μέρες μετά από την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, έστειλε αυτό το έγγραφο στην ΚΕΔΗ, που μεταξύ άλλων τη ζητούσε να συντάξει τεχνικές προδιαγραφές, προδιορίζοντας το ίδιο των εργασιών που θα εκτελεστούν από τους ορκωτούς λογιστές, να ψηφίσει πίστοση, να καλέσει μέσω πρόσκλησης αναδόχους για την υποβολή προσφορών και τέλος να υποβάλλεται μέσω της Διεύθυνσης Οικονομικών τις προσφορές που θα συγκεντρώσετε στο Δημοτικό Συμβούλιο, ώστε αυτό να αποφασίσει τον ορισμό των ορκωτών λογιστών. Αυτό λοιπόν, αγαπητοί συμπολίτες, το έστειλε η Οικονομική Υπηρεσία στις 27 Ιουνίου πέρυσι στην ΚΕΔΗ. Και η ΚΕΔΗ από πέρυσι μέχρι σήμερα που μιλάμε δεν έχει απαντήσει σε αυτό το έργο. Αυτό είναι άλλο ένα σαφές στοιχείο ότι ο κύριος Δήμαρχος και η διοίκηση της ΚΕΔΙΤ προσπαθούν με νύχια και με δόντια, αφού έχουν κάνει και άλλες ενέργειες νωρίτερα, να συγκαλύψουν αυτό το σκάνδαλο στην ΚΕΔΙΤ. Είναι ξεκάθαρη υπόθεση συγκάλυψης και επομένως για μας και συνενοχής στο σκάνδαλο αυτό της ΚΕΔΙΤ. Και αυτό είναι τα έγγραφα που τα αποδεικνύουν. Τα θέματα τα υπόλοιπα που συζητήθηκαν ήταν, άνοιξε ένα θέμα για το Μεγαβούνι και τι γίνεται εκεί. Εμείς δεν τοποθετούμαστε στο θέμα αυτό, έχουμε τοποθετηθεί επανειλημμένως στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχουμε ακούσει από τον κύριο Δήμαρχο απίστευτα πράγματα και απίστευτες ιδέες για λύσεις του προβλήματος κλπ. Να μην πω προεκλογικά που είχε τη λύση στο Τσεπάκι, αλλά από τότε που ανέλαβε τη διοίκηση του Δήμου. Εμείς αυτό που έχουμε να πούμε και το λέμε, ότι το μοναδικό έργο που έχει κάνει για τη διαχείριση των απορριμμάτων ο κύριος Παυλής ύστερα από 3,5 χρόνια δημαρχίας. Δεν είναι χθεσινός ο κύριος Παυλής, είναι 3,5 χρόνια δημαρχία ήδη. Θα κόντευα, αν ήταν αλλιώς η τετραετία, θα πήγαμε για εκλογές τώρα. Είναι το μοναδικό λοιπόν έργο που έχει κάνει στη διαχείριση των απορριμμάτων ο κύριος Παυλής είναι ο Άγιος Βλάης. Αυτό είναι το έργο του, αυτό θα βλέπουν οι πολίτες και είμαι σίγουρος, για να μην πω φοβάμαι, είμαι σίγουρος ότι και μέχρι του χρόνου που θα γίνει εκλογές το μοναδικό του έργο θα είναι ο Άγιος Βλάης. Αυτό το έγκλημα που έχει συντελεστεί στο δάσος πάνω στον Άγιο Βλάης. Επιπλέον εμείς βάλαμε δύο θέματα που θεωρούμε ότι είναι σοβαρά και έχουν να κάνουν με τη λειτουργία της ΔΕΙΑΤ, γιατί δυστυχώς είναι πολλά τα παραδείγματα, πολλές φορές μας έχει απασχολήσει η ΔΕΙΑΤ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι δυστυχώς μια επιχείρηση που ήταν πρότυπο για το Δήμο μας, αλλά δυστυχώς με τη διοίκηση τη σημερινή, με τον κύριο Παυλή και τον κύριο Καρόνη, τίνει σιγά σιγά να γίνει μια προβληματική επιχείρηση του Δήμου μας. Ποια είναι τα θέματα αυτά? Είναι γνωστό και το έχουμε ακούσει και το έχουμε πει πολλές φορές ότι η ΔΕΙΑΤ ενδιαφέρεται να αγοράσει δύο γεωτρήσεις στην περιοχή του Κορυθίου που θα τις χρησιμοποιήσει για την ίδρυυση του Δήμου μας. Πολύ σωστό και απαραίτητο να γίνει. Έτσι, για να ξεκαθαρίσουμε ένα τα πράγματα. Και εκεί λοιπόν που πρέπει να γίνει ένας διαγωνισμός για να γίνει αυτή η αγορά των γεωτρήσεων, η προκήρυξη που έβγαλε η ΔΕΙΑΤ βρήθη λαθών, για να μην πω σκοπιμοτήτων. Εγώ τη χαρακτήρισα και επιμένω ότι είναι μια προκήρυξη φωτογραφική και μάλιστα είναι και παράνομη, γιατί δεν περιλαμβάνει η προκήρυξη αυτά που απαιτεί ο νόμος και γι' αυτό, εδώ είμαστε και θα το δούμε τις επόμενες μέρες, η αποκεντρωμένη διοίκηση θα την ακυρώσει και θα την ξαναφέρω.
Αλλά δυστυχώς δεν είναι η πρώτη φορά που στέλνει αποφάσεις η ΔΕΙΑΤ και τις ακυρώνουν, γιατί η διοίκησή της νομίζει κάθε φορά ότι τα ξέρει όλα τα θέματα και όταν τους τα λέμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο και στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΔΕΙΑΤ, νομίζουν ότι τα ξέρουν και μετά όταν έρχεται το πρόβλημα από την αποκεντρωμένη διοίκηση, πάνε να τα βάλουμε κάποιους άλλους. Λοιπόν, χαρακτηριστικό στοιχείο φωτογραφικής διακήρυξης. Λέει ότι το οικόπεδο που πρέπει να έχει μέσα γεώτρηση πρέπει να έχει ελάχιστο εμβαδό 400 μέτρα. Και ρωτώ εγώ κάθε καλό πιστό συμπολίτη. Εμείς θέλουμε να πάρουμε μια γεώτρηση να παίρνουμε νερό. Τι το χρειαζόμαστε το οικόπεδο τα 400 μέτρα, τι θα κάνουμε, θα χτίσουμε τίποτα δίπλα. Άλλο θέμα της ΔΕΙΑΤ είναι το θέμα της πρόσληψης μιας υπαλλήλου, ενός κλητήρα, μέσω ενός προγράμματος του ΑΕΔ, που είναι αυτό που λέει 55-67, για νέους που είναι μεταξύ ηλικίας 55-67 ετών. Ήθελε έναν κλητήρα η ΔΕΙΑΤ, ζήτησε από τον ΑΕΔ να τη στείλει, έτσι γίνεται η διαδικασία. Ο ΑΕΔ έστειλε πέντε ονόματα, μακροχρόνια άνεργους, που έχουν τα κριτήρια, είναι 55-67 ετών. Λοιπόν, ο κύριος η διοίκηση της ΔΕΙΑΤ και ο κύριος Παυλής αποφάσισε και επέλεξε χωρίς κανένα κριτήριο, και εμένα αυτό είναι το θέμα μου. Δεν είναι το θέμα μου αν επέλεξε το Γιώργο, το Θανάση ή τον Νίκο, δεν ξέρω ποιον επέλεξε. Εμένα με ενδιαφέρει ότι όταν κάνει μια επιλογή ο Δήμος, όταν θες να κάνεις χρηστή διοίκηση, θα πρέπει να έχεις κάποια κριτήρια. Και τα κριτήρια αυτά θα μπορούσε να τα έχει ορίσει. Να πει πόσα χρόνια άνεργος είναι, ποια είναι η ηλικία, ποια είναι η οικονομική κατάσταση. Γιατί όλοι μπορεί να είναι άνεργοι, αλλά μπορεί κάποια κυρία που είναι εκεί και είναι άνεργος να έχει τον άντρα της και να έχει ένα μεγάλο εισόδημα. Θα το βάλουμε στην ίδια βαρύτητα με έναν που είναι άνεργος και δεν έχει, και έχει τρία παιδιά και δεν έχει κανένα εισόδημα. Δεν πρέπει αυτό να το εξετάσουμε. Δυστυχώς ο κύριος Παυλής εδώ πέρα λειτουργήσε εντελώς ρουσφετολογικά. Εντελώς ρουσφετολογικά, και βέβαια αυτό που είπε στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι έτσι του εισηγήθηκε η διοικητική υπηρεσία της ΔΕΙΑΤ είναι άλλο ένα ψέμα. Εγώ μίλησα με τη διοικητική υπηρεσία και τον διοικητικό διευθυντή, δεν έχουν κάνει καμία εισήγηση. Βέβαια, μου είπε και ότι έχουν κάνει προφορική εισήγηση. Καταλαβαίνετε ότι όταν μιλάμε για. Δεν υπάρχουν προφορικές εισηγήσεις. Οι υπηρεσίες εισηγούνται με χαρτιά. Προφορικά είναι όταν κουβεντιάζουν μεταξύ τους οι φίλοι. Επομένως, ούτε προφορική βέβαια εισήγηση έχει γίνει. Είναι μια εντελώς ρουσφετολογική πρόσληψη. Και ελπίζω να μην συνεχίσουν αυτόν τον κατήφορο που έχουν ξεκινήσει στη ΔΕΙΑΤ με τις απευθείας αναθέσεις, να το βγάζουν εκεί που βγαίνει στην ηλεκτρονική πλατφόρμα για μία ώρα και να παίρνουν αυτούς που θέλουν, να μην δίνουν περιθώρια, γιατί εμένα δεν είναι το κύριο κριτήριό μου αν θα κάνει μια απευθείας ανάθεση σε ένα φίλο τους ή σε έναν μη φίλο τους. Εμένα είναι το κριτήριο ότι αν ζητήσεις προσφορές θα έχεις καλύτερες τιμές και άρα το Δήμος και η ΔΕΙΑΤ θα κερδίσουν χρήματα. Με τον τρόπο που το κάνουν σπαταλούνται χρήματα. Αυτό με ενδιαφέρει πρωτίστως και όχι αν πήρε, επαναλαμβάνω, κάποια ανάθεση ο Θανάσης ή ο Γιώργος ή οποιοδήποτε. Έτσι. Το κριτήριο είναι το δημόσιο χρήμα. Και το τελευταίο θέμα που θίξαμε, και αυτό να κάνει με ρουσφετολογική διαχείριση από τον κύριο Δήμαρχο, είδαμε αποφάσεις Οικονομικής Επιτροπής όπου έχουν κάνει ενδοδικαστικό συμβιβασμό με κάποιους εργολάβους. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχουν κάποιοι εργολάβοι από παλιά που έχουν κάποιες απαιτήσεις από το Δήμο, εννοώ χρηματικές απαιτήσεις. Έχουν πάει στα δικαστήρια. Εκεί λοιπόν ο Δήμος πήγε και συμβιβάστηκε, πληρώνοντας τους τόκους που όλα αυτά τα χρόνια χρωστάει τα χρήματα, πληρώνοντας τους λίγους, σε πάση περιπτώσει συμβιβάστηκε. Εγώ είμαι υπέρ του συμβιβασμού, να γίνονται συμβιβασμοί και να μην τρέχουμε στα δικαστήρια. Ποιο είναι το θέμα που έθεσα εγώ εδώ πέρα? Γιατί σε ορισμένους εργολάβους κάνουν συμβιβασμούς και σε κάποιους άλλους, και δεν ξέρουμε ποιο κριτήριο, νομίζω ότι οι περισσότεροι πολίτες καταλαβαίνουν, δεν κάνουν και τους τραβάνε στα δικαστήρια μέχρι να εξαντληθούν τα ένδικα μέσα. Πάλι ο κ. Παυλής είπε τέταρτο, πέμπτο ψέμα, όπως έχει πει ως τώρα σε μένα, στο Συμβούλιο το προχθεσινό, ότι αυτή είναι η εισήγηση της οικονομικής υπηρεσίας. Δεν ξέρω, λέει, έτσι εισηγείται η οικονομική υπηρεσία. Και αυτό δεν είναι αληθές. Δεν υπάρχει καμία εισήγηση της οικονομικής υπηρεσίας. Υπάρχει απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής που δεν αναφέρει τίποτα για εισήγηση οικονομικής υπηρεσίας. Επομένως, είναι μια πολιτική απόφαση που ως πολιτική απόφαση κρίνεται. Και η κρίση που κάνουμε είναι ότι πρέπει να βλέπουν όλους τους προμηθευτές του Δήμου, είτε είναι εργολάβοι, είτε είναι επαγγελματίες κλπ, με το ίδιο μάτι και να μην βάζουν κριτήρια ρουσφετολογικά. Εγώ αυτά δεν έχω κάτι. Αν είμαι στη διάθεσή σας, αν θέλετε να κάνετε ερωτήσεις. Όχι. Ευχαριστώ πολύ. Αρκαδία 938.